μπορούσα να παρομοιάσω τη ζωή μου σαν μια φοιτήτρια νομική σε νησί. Χαμιέται συνέχεια. Σήμερα από τώρα θα κάνω κάποιο είδος τέτοιο βίντεο, αλλά το κάνω. Σήμερα έχει story time. Το πρώτο μας story time στο κανάλι, που αναφερθούμε σε έναν ωραίο φίλτατο άνθρωπο, το οποίο όνομα θα αναφέρω συνέχεια και θα δείξω και το σχόλιο του. Όσοι δεν γνωρίζετε, πριν κάτι μέρες, πριν μια εβδομάδα περίπου, αν δεν κάνω λάθος, ένας από εσάς, όχι από εσάς, βλακεία, κάποιος άγνωστος, σίγουρα εσείς δεν θα γράφετε το ίδιο πράγμα, μου γράψε ένα σχόλιο, εντάξει, στα τέτοια μου, αλλά τα σχόλια που τα έχω ανοιχτά για να απαντάτε, να γράφετε ό,τι θέλετε, αλλά άμα έρχεσαι και είσαι ένας βλάκας και γράφεις βλακίες, θα σου συμπεριφερθώ αναλόγως. Οπότε το σημερινό βίντεο το αφιερώνω στον Δευτέρη Γκιόκα. Λοιπόν, αγαπητά Δευτέρη, μου έδεψε αυτό το βίντεο. Νόμιζες ότι δεν θα το αφήσω έτσι, Όχι. Θα διαβάσω το σχόλιο σου, την απάντησή μου και θα πω μερικά πράγματα. Λοιπόν, ξεκινάμε το σχόλιο, θα το βλέπετε κάπου εδώ πέρα, αν δεν κάνω λάθος, θα το έχω βάλει στο edit. Αν δεν το έχω βάλει με βλάκας, υποθέτω θα το έχω βάλει, αλλιώς ναι, με βλάκας. Ξεκινάμε. Ο αγαπητός Δευτέρης Γκιόκας 8470, να δούμε ποια μέρα ήταν, 18 Μαρτίου, έγραψε το εξής σχόλιο. Είσαι απλά μαλάκας. Στα αγγλικά, με γκρίγκλις και με πολλά θαυμαστικά. Και το απάντησα εγώ, καλησπέρα κύριε Γκιόκα. Προφανώς δεν είσαι ευχαριστημένος με το στυλ βίντεο μου, αλλά δεν είναι καθόλου σωστό να κράζεις κάποιον άγνωστο που βρίσκεις στο YouTube. Αλλά τι λέω, μάλλον το κάνεις και σε άλλα άτομα. Σε ευχαριστώ πολύ για το υπέροχο σχόλιο σου, τώρα όμως με συγχωρείς που άναξω τις όρκες μου μετά από την ανάγνωση του μηνύματός σου. Και ναι, τι πιστεύετε, ότι απάντησα όπως έπρεπε? Εγώ πιστεύω απάντησα αναλόγως, το απάντησα όπως του αρμόζει, γιατί αυτός με έβρισε, δεν με έβρισε χυδαία όμως, αλλά και εγώ, ούτε εγώ τον έβρισα, αλλά απάντησα όπως έπρεπε, τέλος πάντων, τυπικά. Λοιπόν, αγαπητέ Δευτέρη και ακόμα σε αυτό το βίντεο, εύχομαι πραγματικά να βρεις κάποιο είδους βοήθεια ή κάτι τέτοιο, τέλος πάντων, γιατί το να κράζεις άκυρο στο YouTube δεν θα σε πάει πουθενά στη ζωή σου, πραγματικά. Λυπάμαι για σένα. Είσαι για λύπηση, δεν χρειάζεται καν να σε βρίσω, δηλαδή πραγματικά. Μόνο ντροπή και λύπηση. Είσαι για λύπηση. Άμα δεις αυτό το βίντεο, απλά αυτό. Να ξέρεις ότι πραγματικά λυπάμαι για σένα. Δεν ξέρω τι να πω, δηλαδή. Εντάξει. Στη ζωή σας θα γνωρίσετε πολλούς Δευτέρηδες Γκιόκες, άμα αυτοί είναι κορίτσια ή αγόρια, που θα αποδίδουν τοξικότητά τους σε εσάς, οπότε πρέπει να βλέπετε τα σημάδια και να φεύγετε από κάποια σχέση, από κάποια ερωτική, φιλική και κουκουλουπού. Ναι, και τα λοιπά ήταν αυτό, απλά το έκανα εγώ σε short τέτοιο. Οπότε αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ήταν λίγο μικρό, αλλά δεν ήξερα και τι να πω κιόλας. Οπότε αυτό το βιντεάκι πάρτε, δείτε το. Και ναι, τα σχόλια μου είναι πάντα ανοιχτά, μπορείτε να γράψετε τα πάντα, αλλά σας παρακαλώ μην γίνετε σαν το Δευτέρη Γκιόκα, δηλαδή αυτό δεν είναι παράδειγμα προς μίμηση, είναι παράδειγμα προς αποφυγή αυτός ο κύριος, ο φίλτατος, που ναι, αυτά έχω να πω, δεν θέλω να ασχοληθώ άλλο, πραγματικά δεν. Σίγουρα θα υπάρξουν και άλλα άτομα που θα με κράξουν, θα υπάρξουν και άλλοι haters και θα απαντήσω αναλόγως. Οπότε, ναι. Απλά, ναι, αυτό, μην γίνετε σαν αυτόν τον τύπα. Αυτά. Κάντε like, subscribe, την καμπανούλα, απαντήστε για να λαμβάνετε ειδοποίηση για τα νέα μου βίντεο. Αυτά. Γεια σας.